Και από αυτό είναι ένα δικό μας εδώ, το αιωλικό πάρκο των Θεών, το οροπέδιο Λασιθίου. Γιώργος Εμμανουήλ Χατζάκης. Ένα βιβλίο που μας ήρθε εδώ προχθές. Εξαιρετικά ενδιαφέρον. Εξαιρετικά ενδιαφέρον, λέω ξανά. Διότι περιγράφει τη ζωή στο Λασίθι, δίνει όμως μια ειδικότατη αναφορά σε αυτό που λέει το εξώφυλλό του. Το αιωλικό πάρκο. Αυτό είναι. Δηλαδή η περιγραφή του ανεμομήλου, εκεί εστιάζει κυρίως το ενδιαφέρον του, χωρίς όμως να είναι μοναδικό αυτό το θέμα που πραγματεύεται ο κ. Χατζάκης. Νομίζω ότι κάνει μια καταπληκτική δουλειά όσον αφορά δηλαδή στην αποτύπωση του ανεμόμηλου, την ιστορία του ανεμόμηλου, κοιτάζοντας και από την πλευρά του τεχνικού και από την πλευρά του ανθρώπου που δίνει μια ιδιαίτερη έμφαση στην λαογραφία και στην χρησιμότητα και στην οικολογία. Το οροπέδιο Λασιθίου είναι μια πολύ αδικημένη περιοχή. Δυστυχώς μια περιοχή που θα μπορούσε να ζήσει μόνο με την παράδοση και την κληρονομιά της, χωρίς όμως να απεμπολίσει ποτέ κανείς το ότι ήταν η περιοχή από την οποία κυρίως ξεκίνησε η πατατοκαλλιέργεια στην Κρήτη. Δύο περιοχές είχαν το προνόμιο κατά τη δεκαετία του 50, 850, κάπου εκεί, 840, 50, 60, να καλλιεργήσουν για πρώτη φορά πατάτα στην Κρήτη. Το οροπέδιο Λασιθίου και ο Άγιος Θωμάς, εδώ στο νομό Ηρακλείου, με την Αγία Βαρβάρα. Σε αυτές τις περιοχές τις δύο καλλιεργήθηκε πρώτη φορά η πατάτα. Ήταν ψηλές περιοχές, είχαν αρκετό νερό, είχαν τη δυνατότητα να καλλιεργήσουν το γεώμηλο, όπως το λέγαν τότε. Λοιπόν, ο μήλος έπαιξε ένα καθοριστικό ρόλο στην εξέλιξη της γεωργίας σε αυτή την περιοχή. Ο Χατζάκης κάνει μια ωραία δουλειά εδώ, δηλαδή παραδίδει μια πραγματικότητα, δίνει τα τεχνικά χαρακτηριστικά του μήλου. Νομίζω είναι χρήσιμο για πάρα πολλούς, διότι εδώ όλες αυτές οι πληροφορίες δεν υπάρχουν πια. Δεν μπορεί κανείς να αντιλήσει από καμιά πηγή το σύνολο αυτών των πληροφοριών, και γι' αυτό είναι πρωτότυπη εργασία του. Από το σπιρτοκούτι μέχρι οτιδήποτε άλλο. Με το καλό και άλλα πράγματα, και βέβαια να πούμε στο Γιώργο το Μιλιαρά ότι πρέπει να δώσει μια ιδιαίτερη έμφαση σε αυτή την ιστορία και ότι περιμένουμε να δούμε κάποιες επόμενες ενέργειες, ούτως ώστε το Λασίθι να αποκτήσει αυτή την έγκλη που είχε κάποτε, αιωλικό πάρκο των Θεών. Ας το πούμε και έτσι που το λέει ο κύριος Χατζάκης. Αλλά ας περιμένουμε κάποτε να δούμε την περιοχή να παράγει, να στηρίζεται και στην αγροτική παραγωγή και στον τουρισμό, που βέβαια τέτοιους τόπους σπάνια θα βρει κανείς. Και θυμάμαι την περιγραφή του Τόμας Πράτ, που δεν έχει λόγια να συγκρίνει το οροπέδιο Λασιθίου. Ήταν η περιοχή που το μάγεψε στην Κρήτη το 1855, κάτι τέτοιο.